Τώρα θα δούμε δύο τηλεοράσεις. Αυτή είναι η 65 η OLED η Samsung στην οικονομική ρύθμιση εικόνας και εδώ είναι η Hisense η 65 στην κανονική ρύθμιση εικόνας. Θα τη βάλω και αυτή στην οικονομική της ρύθμιση. Λειτουργία εικόνας, κανονικό λέει, εξοικονόμηση ενέργειας. Τώρα και οι δύο τηλεοράσεις είναι στο ίδιο mod. Αυτή έχει 520 ευρώ, εκείνη έχει 1500 ευρώ. Η Samsung βέβαια έχει εκτός από την εικόνα, η διαφορά είναι στον ήχο, έχει καλύτερο ήχο, η ακριβή, και μία άλλη διαφορά έχει ότι αν τραβήξει κανείς βίντεο, εδώ είναι η Hisense, αν τραβήξει κανείς βίντεο, είπαμε εδώ είναι η Samsung, αν τραβήξει κανείς βίντεο, λέω, με υψηλή ανάλυση και το βάλει σε ένα σκληρό δίσκο να παίξει, αυτή εδώ με τα 520 ευρώ δεν θα μπορέσει να το παίξει. Δεν μπορεί να το διαχειριστεί ο επεξεργαστής της τόσο όγκο δεδομένων. Ενώ η ακριβή θα το παίξει. Δηλαδή όταν παίρνουμε μια πολύ ακριβή τηλεόραση δεν είναι μόνο η εικόνα, είναι και αυτά τα πράγματα. Οι επεξεργαστές που έχουν πολύ πιο γρήγοροι. Επίσης ο ήχος είναι σαφώς ανώτερος της ακριβής τηλεόρασης σε σχέση με την πιο φθηνή. Τώρα θα βάλω την ακριβή τηλεόραση στο mod όπως έρχεται από την εταιρεία, που έχει ψηφιακά κάποιο mod που της δίνει ωραία εικόνα για λειτουργία καταστήματος. Δηλαδή εδώ εδώ ακούμε και τον ήχο. Να βάλουμε εδώ είναι ρυθμισμένα από την εταιρεία στο δυναμικό μενού η εικόνα, όχι σε εξοικονόμηση ενέργειας, να δώσει την καλύτερη εικόνα που μπορεί. Εκείνη η διαφορά. Όταν ζητήσεις την καλύτερη δυνατή εικόνα θα σου δώσει κάτι που δεν μπορεί μια φθηνότερη τηλεόραση να σου δώσει. Αλλά θα το πληρώσεις και σε λίγο παραπάνω λογαριασμό ρεύματος και σε φθορά της οθόνης πιο γρήγορη. Θεωρητικά οι οθόνες οι OLED έχουν διάρκεια ζωής ακόμα και 15 έτη, 12 με 15 έτη, όμως διαφορετικά αν τη δουλεύει κανείς στο τέρμα σίγουρα θα πέσει σχεδόν στο μισό η διάρκεια ζωής τους. Εδώ η Hisense τη γυρίζω στην κανονική εικόνα. Αυτές είναι οι διαφορές για να ξέρει κανείς αν θέλει να ξοδευτεί ή όχι για καλή τηλεόραση. Στην κίνηση θα βρείτε τηλεοράσεις και πιο φθηνές και πιο ακριβές. Καλύπτουμε όλη την γκάμα.